Φίλοι και φίλες, γεια σας! Σήμερα θα σας δείξω σε αυτό το βίντεο πώς μπορούμε εύκολα να δημιουργήσουμε ένα QR code μέσω της εφαρμογής της ιστοσελίδας που βλέπετε qrcodegeneration.com. Είναι πάρα πολύ απλή και είμαι σίγουρος ότι μπορείτε να τα καταφέρετε. Πριν ξεκινήσουμε όμως να σας πω τι είναι το QR code. Είναι κάποιοι κώδικες σαν αυτόν που βλέπετε, με τους οποίους μπορούμε να κάνουμε την ψηφιακή ζωή μας πιο εύκολη. Είναι κάτι ανάλογο σαν τα barcode που έχουν πλέον όλα τα προϊόντα τα οποία πωλούνται στα καταστήματα. Κάτι σαν αυτό. Με τη μόνη διαφορά ότι προς το παρόν δεν μπορούν να σκαναριστούν από κινητά παρά μόνο από επιλεγμένες συσκευές καταστημάτων. Κάτι ανάλογο λοιπόν είναι το QR code. Μέσα λοιπόν από την ιστοσελίδα αυτή θα φτιάξουμε τα δικά μας QR code, αυτά που εξυπηρετούν εμάς. Θα βρείτε το σύνδεσμο στο qrcodegeneration.com στην περιγραφή του βίντεο ή αντιγράψτε τον από εδώ. Είναι λοιπόν αυτή η ιστοσελίδα. Ας πάμε λίγο παρακάτω να δούμε περιληπτικά τι μπορούμε να δούμε. Στο URL μπορούμε να προσθέσουμε οποιοδήποτε σύνδεσμο που περιέχει 3W, κάτι σαν αυτό. Είτε είναι η ιστοσελίδα η δική μας, της εργασίας μας, είτε είναι η σελίδα στο Facebook, είτε είναι το κανάλι μας στο YouTube, είτε είναι το κανάλι μας στο TikTok, στο Instagram και γενικά οτιδήποτε περιέχει URL, σύνδεσμο δηλαδή. Παραδίπλα η vCard, μπορούμε να φτιάξουμε μια επαγγελματική κάρτα με τα στοιχεία μας, τη διεύθυνσή μας, κάτι ανάλογο με τις κάρτες που εκτυπώναμε κάποτε στα τυπογραφεία, θα το έλεγα σαν αναλογική μορφή, ενώ εδώ έχουμε ψηφιακή μορφή. Είναι κάτι παρόμοιο σαν να στέλνουμε την επαφή μας ή την επαφή κάποιου από το κινητό μας σε κάποιον άλλον, με το τηλέφωνό του, τα στοιχεία του ή οτιδήποτε έχουμε προσθέσει μέσα. Παραδίπλα μπορούμε να γράψουμε ένα κείμενο, οποιοδήποτε κείμενο θέλουμε, μέχρι 300 χαρακτήρες, να δημιουργήσουμε το QR code και όποιος το σκανάρει να διαβάσει το κείμενο αυτό. Πολλά άλλα τέτοια, email, SMS, τον κωδικό του Wi-Fi μας, το σύνδεσμο στο Twitter, το οποίο μπορούμε να το φτιάξουμε και εδώ πάνω, Bitcoin, το οποίο προσωπικά δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε, να τα δούμε ένα-ένα. Πριν προχωρήσουμε, σας συνιστώ να κάνετε μία εγγραφή, είναι δωρεάν. Αυτό έχει ως προτέρημα οτιδήποτε δημιουργήσουμε να μένει στο λογαριασμό μας και να μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε ξανά και ξανά, χωρίς να χρειαστεί να ξανακάνουμε καινούριο. Εγώ έχω κάνει εγγραφή. Ας κάνω μία σύνδεση. Μπορείτε να εργαστείτε και χωρίς να κάνετε εγγραφή. Απλά είπαμε ότι μένει, όπως έχω φτιάξει εδώ ένα QR code με το κανάλι μου στο YouTube. Ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορώ να το κατεβάσω. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε το πρώτο μας QR code. Πατάμε Create να δημιουργήσουμε καινούριο και εδώ μας ρωτάει τι απ' όλα θέλουμε να φτιάξουμε. Θα δοκιμάσουμε το website. Το τικάρουμε, πατάμε επόμενο. Εδώ θα γράψουμε το σύνδεσμο URL. Πάω λοιπόν, θέλω να βάλω το κανάλι του Tutorial Die. Πάω εδώ πάνω, αντιγράφω το σύνδεσμο και κάνω επικόλληση. Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Πατάω επόμενο. Εδώ έχουμε αρκετές επιλογές πώς θέλουμε να εμφανίζεται. Αν πατήσουμε αυτό, αλλάζει. Αν πατήσουμε αυτό, έχει άλλη επιλογή. Είναι εντελώς δωρεάν και αυτές. Εδώ μπορούμε να γράψουμε το κείμενο το δικό μας από το Scan Me. Μπορούμε να γράψουμε ό,τι θέλουμε. Παράδειγμα, ακολούθησέ με ή κάτι, θα αλλάξει και από εδώ. Ας επιλέξω το πρώτο. Μπορούμε να δώσουμε χρώμα. Ας βάλω το μαύρο. Επίσης μπορούμε να δώσουμε άλλη μορφή μέσα σε αυτόν τον κώδικα. Να τον κάνουμε έτσι ή έτσι ή έτσι. Επιλέξτε ποιο σας αρέσει. Επίσης και εδώ μπορούμε να αλλάξουμε χρώμα. Εδώ αλλάζουμε το χρώμα του κώδικα μέσα
και εδώ αλλάζουμε το χρώμα του περιγράμματος. Ας βάλουμε το κλασικό. Εδώ μπορούμε να αλλάξουμε το λογότυπο, να έχουμε την υδρόγειο σφαίρα, να έχουμε αυτό ή πιο μεγάλο. Διαλέξτε αυτό που θέλετε. Εδώ μας δίνει και ένα έτοιμο κώδικα που μπορούμε να πατήσουμε για να μας βγάλει το QR code. Πατάμε download, περιμένουμε λίγο και κάνουμε αποθήκευση του αρχείου. Κλείνουμε το παράθυρο και από ό,τι βλέπετε ό,τι έχουμε σχηματίσει υπάρχει στο λογαριασμό μας. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πώς λειτουργεί μέσα από το τηλέφωνο μας. Μπορούμε είτε από εδώ να το σκανάρουμε είτε να το βρούμε στο φάκελο. Αυτός είναι ο κώδικας, τον ανοίγουμε και πάμε στο τηλέφωνο να σας δείξω πώς λειτουργεί. Βρίσκουμε το QR code. Οποιοδήποτε πρόγραμμα και αν έχουμε μπορούμε να σκανάρουμε. Συνήθως τα περισσότερα τηλέφωνα έχουν σάρωση κωδικού QR ή μπορείτε να κατεβάσετε από το Play Store ή από το App Store το δικό σας που σας αρέσει. Σκανάρουμε λοιπόν και πατάμε άνοιγμα σε πρόγραμμα περιήγησης. Και μας έβγαλε στο κανάλι μας, μιας που πρόσθεσα το κανάλι του YouTube. Φεύγουμε από εδώ και πάμε να δημιουργήσουμε ένα καινούριο. Πατάμε το συν. Πατάμε και εδώ το συν για να μας ανοίξει η επόμενη καρτέλα. Πάμε να φτιάξουμε παράδειγμα ένα email. Το τικάρουμε, πατάμε next. Εδώ θα βάλουμε το δικό μας το email. Προσέξτε να το γράψετε σωστά έτσι ώστε να έχει και ανταπόκριση. Στο θέμα βάλτε το δικό σας θέμα και στο κείμενο γράψτε ό,τι θέλετε. Θα γράψω αυτό και πατάω επόμενο. Ακολουθήστε ακριβώς την ίδια διαδικασία όπως πριν. Διαλέξτε ποιο mode θέλετε να χρησιμοποιήσετε. Ας βάλουμε το παπάκι εδώ μιας που είναι email και πατάμε download. Περιμένουμε λίγο. Το οποίο μπορούμε, όπως είπαμε, και από εδώ να το σκανάρουμε από το κινητό μας, αλλά μπορούμε και από εδώ, ανοίγοντάς το. Πάμε ξανά στο κινητό. Από ό,τι βλέπετε είναι έτοιμο και μπορούμε απλά να το στείλουμε. Φεύγουμε και από εδώ. Κλείνουμε το παράθυρο. Πάμε να δημιουργήσουμε κάτι άλλο. Να δημιουργήσουμε παράδειγμα ένα κείμενο απλό. Το τικάρουμε, πατάμε επόμενο. Γράφουμε το μήνυμά μας. Πατάμε επόμενο. Η διαδικασία είναι ακριβώς η ίδια. Επιλέγουμε ποιο mode θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Μιας που είναι κείμενο ας βάλουμε αυτό. Πατάμε download. Το αποθηκεύουμε. Πολύ ωραία. Και πάμε ξανά να σκανάρουμε να δείτε τι συμβαίνει στην πραγματικότητα. Ας το σκανάρουμε από εδώ αυτή τη φορά. Πατάμε προβολή πλήρως κειμένου από το κινητό μας και διαβάζουμε το μυστικό του QR code. Αυτά λοιπόν για σήμερα, ελπίζω να βοήθησα με το βίντεο αυτό. Μπορείτε να δημιουργήσετε οτιδήποτε θέλετε έτσι ώστε να διευκολύνει τη ζωή σας. Μέχρι την επόμενη φορά, μέχρι να τα ξαναπούμε, γεια και χαρά σας.